Ναι ρε μάνα, ναι. Είπαμε ρε μάνα, θα σας φτιάξω όλους, δεν τα είπαμε. Εντάξει, να της πεις της θειάς της Μαρικός να το κάνει το λέιζερ. Εντάξει ρε μάνα, όπου να είναι φτάνει ο άνθρωπος, θα μας ακούσει ρε μάνα, θες να τα καταστρέψεις όλα. Θα φτιαχτούμε όλοι σου λέω. Άντε γεια τώρα, κλείνω, πάω να ανοίξω. Ζάχο μου, πέρασε. Καλώς τον. Κοίτα τι σου φέρα. Για μένα. Τι ωραίο μαλλί, τι έκανες το μαλλί σου. Το έκανα λίγο πιο γυαλιστερό. Αχ, τι ωραία τη σκομπάλα, Ζάχο μου. Αχ, να την ακουμπήσω. Είσαι πάντα κουκλάκι. Προσέχω τη διατροφή μου. Αχ, μωρό μου, κάθισε, σε περίμενα. Μου λείψες. Θυμάσαι με τον κύριο Υπουργό προχθές που πήγαμε και φάγαμε. Έλα. Ο κύριος Υπουργός έφαγε 250 τετραγωνικά χορταβλίτα. Φάγαμε. Έλα καλά, είναι πολύ λεχούδης αυτός. Τρώει, Ναι. Τέλος πάντων και μιλάγαμε για εκείνο το σπιτάκι στην Ολυμπία, το θυμάσαι. Ναι. Εκείνο το σπιτάκι που σ' άρεσε. Μέσα στο οικόπεδο, στα 1000 στρέμματα, Έχεις κάποιο προβληματάκι, εγώ βλέπω. Είναι η αλήθεια. Είναι η αλήθεια. Γιατί χθες τσιμπολόγησα κάτι πατάτες κομφετί και... Έχεις ακούσει, Μόνο στα υπουργικά σπίτια έχω φάει τέτοιες. Μέχρι στιγμής σε καμία ταβέρνα από αυτές τις πολυτέλειες που πάμε. Έλα μωρέ και που τρώει λαουτζίκος τώρα. Ναι. Ωραίο το σπιτάκι, ωραίο το έχεις κάνει. Είναι φωλίτσα. Φωλίτσα για σένα και για μένα, Ζάχο μου. Ναι. Και τώρα με το καινούργιο μου σώμα είμαι ακόμα πιο ευκίνητος. Αγάπη μου, μην νομίζεις, είναι και ο καναπές. Το τηλέφωνο σου κάποιος θα σε παίρνει πάλι για καμιά δουλειά. Να. Ω, κύριο Τζεφρέιν. Βεβαίως, πώς είστε. Ναι, τις προάλλες ήμουν. Ναι. Όχι, την κυρία... Δεν έχω δει, όχι. Ναι. Πάντως αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι αν διάλει μια μεζονέτα, και έχει και μια ταβέρνα παρακάτω, αν μπορούμε να κανονίσουμε κάτι σε ετήσια βάση θα έλεγα. Ναι. Καλά κύριε, θα δούμε τι θα κάνουμε. Πολύ, πολύ καλά. Θα δούμε. Ναι κύριε Μπαρτζόκα, ναι. Γεια σε. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Καλό απόγευμα ξεχάσει. Ναι. Έπαιξε πακέτο, Ζάκο μου. Πακέτο. Τι πακέτο. Έχει εκεί πέρα ένα πακέτο, αλλά σου είπα να το κόψεις. Ζάκο, θέλω το πακέτο μου τώρα. Θέλω το πακέτο πακέτο είναι μου. εκεί, ήρεμα, το πακέτο. Δώσε μου το πακέτο. Το πακέτο. Όχι, αυτά θα τα ξαναβρούμε. Εγώ σου μιλάω για το άλλο το πακέτο. Πότε θα παίξει το πακέτο. Κοίταξε, Ζάκο. Πρόσεξε, Είμαι εκδικητικά εγώ. Θα σε σκάσω κάτω σαν καρπούζι. Τι θα κάνεις, είπες. Αυτό που άκουσες, Ζάχο, θέλω το πακέτο μου τώρα. Σηκώνομαι να χωρέξω μπαλαλάικα. Έλα, αγάπη μου, να σε βοηθήσω κι όλα θα μας γίνουν. Έλα, μπαλαλάικα. Ζαλίζεσαι. Ζαλίζομαι κάτω. Έλα, μη ζαλίζεσαι, και είμαστε και στον 4ο.